reminder ότι πολλοί influencers είναι πάρα πολύ κοντοί. Και γιατί το λέω αυτό? Προφανώς κάποιος επειδή είναι κοντός δεν σημαίνει ότι είναι άσχημος. Αλλά όταν μια influencer η οποία είναι 1,50 προσπαθεί να σου πουλήσει προγράμματα διατροφής, προγράμματα γυμναστικής και βλέπεις τη γυμναστική και τη διατροφή στο 1,50 σώμα της, δεν θα λειτουργήσει σε εσένα. Δεν θα αποκτήσεις το ίδιο σώμα με ένα άτομο που είναι 1,50. Ο μέσος όρος ύψους στην Ελλάδα των γυναικών είναι πόσο? Είναι 63. Οπότε δεν είναι αντιπροσωπευτικό ύψος το 1,50 για να πάρεις inspo να γυμναστείς. Διότι το 1,50 προφανώς γυμνάζεται πολύ πιο γρήγορα και φαίνονται τα αποτελέσματα πολύ πιο εύκολα. Επίσης, τα ρούχα δεν θα κάτσουν το ίδιο σε μια κοπέλα που είναι 1,50 και σε μια κοπέλα που είναι 1,70 ή 1,80, ωραία. Το ίδιο ισχύει και για τους άντρες. Ένας τυπάς ο οποίος είναι 1,70 προφανώς και θα έχει άλλα αποτελέσματα στη γυμναστική από έναν τυπά που είναι 1,80. Που ας πούμε ο μέσος όρος του ύψους των ανδρών είναι στην Ελλάδα 1,75. Οπότε προσπαθήστε να φιλτράρετε από ποιον γίνεστε influenced και όσον αφορά το από ποιον επηρεάζεστε να καταναλώσετε. Δηλαδή αυτοί οι influencers δεν είναι καν scammers, αλλά γενικά πρέπει και ως θεατές να κάνουμε λίγο, να φιλτράρουμε λίγο το τι βλέπουμε και να καταλαβαίνουμε πότε κάτι θα μας κάνει ή όχι.